Είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε και να τιμούμε τέτοιους ανθρώπους. Καλά, εάν ήταν ο Αλκέτας εδώ, θα έλεγε ρε τι με λέτε, τι είναι αυτά που κάνετε για μένα. Η ιστορία της Αμερικής δεν έχει γραφεί. Γιατί αυτός σήκωσε το σταυρό του μαρτυρίου στο Γολγοθά του. Δεν έχει γραφεί. Πιστεύω κάποια στιγμή όμως θα γραφεί. Την αλήθεια την ξέρουν 4-5 άνθρωποι, οι δύο κοιμούνται ήδη. Ο ένας είναι ο Αλκέτας, ο άλλος είναι ο τελευταίος των Μοϊκανών μεγάλος διευθυντής, για μένα υψηλής κορυφής, ο Λέων Καραπαναγιώτης της εφημερίδας Τα Νέα και 4-5 άλλοι. Εν πάση περιπτώσει, ήταν και πολύ ωραίο το βίντεο με τη μουσική των τελευταίων των Μοϊκανών, αυτό που δείξατε παιδιά, συγχαρητήρια. Ο Αλκέτας και μόνο το γεγονός ότι έφτασε το ελληνικό ποδόσφαιρο τόσο ψηλά, με μέσα καθόλου τίποτα, με φασουλάδες πήγαμε και με καρότα, για να κατακτήσουμε την Ευρώπη το 1980 στο κύπελλο Εθνών Ευρώπης, έτσι το λέγανε, και στο Μουντιάλ. Είχε συνειδητοποιήσει ο φίλος μου ο Αλκέτας, ο μεγαλέξανδρος των Ελλήνων προπονητών, ο οποίος παραδέχθηκε στο βιβλίο του τα λάθη που έκανε, τα αγωνιστικά λάθη, στο παγκόσμιο κύπελλο της Αμερικής. Είχε συνειδητοποιήσει πλήρως τη δραματικότητα της εποχής του και σαν ένας σύγχρονος Δον Κιχώτης προσπάθησε τουλάχιστον με τους παίκτες του, άλλους 11, 12, 20 δοκιμκότες τρελούς σαν κι αυτόν, να πέσουν τουλάχιστον με αξιοπρέπεια. Μέσα τους όμως και μέσα του υπήρχε αυτή η αισιοδοξία ότι θα γραφεί κάποια στιγμή η οδή για τη γαλάζια ομάδα, όπως και έγινε το 2004. Έτσι πιστεύω εγώ. Ο Αλκέτας έχει πει πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να σταθώ στα αποφθέγματα. Το ένα το ακούσαμε προηγουμένως, σε διάφορες ομιλίες που είχε κάνει στους ποδοσφαιριστές του. Είχε την τόλμη αυτός ο άνθρωπος και έλεγε ποτέ μην ψέξεις τον ποδοσφαιριστή σου για την απόδοσή του. Να ψέξεις τον εαυτό σου που δεν κατάφερες να τον πείσεις για την αξία του αντιπάλου και την επικίνδυνοτητα του παιχνιδιού. Είχε πει λοιπόν ο φίλος μου Αλκέτας, για τον Έλληνα τα σύνορα μεταξύ Πανολευθρίας και Δριάδου είναι πολύ κοντά. Το τι υπάρχει πίσω μας και το τι υπάρχει μπροστά μας είναι ασήμαντα συγκρινόμενα με το τι υπάρχει μέσα μας. Εάν δεν είσαι σίγουρος προς τα που πας, είσαι υποχρεωμένος να πας σε άγνωστους τόπους. Αυτοί που πραγματοποιούν πολλά πράγματα στη ζωή ονειρεύονται περισσότερο από τους άλλους. Μεγαλώνουμε με όνειρα όλοι μας. Όλοι οι μεγάλοι άνθρωποι ονειρεύονταν πάντοτε. Μερικοί από εμάς αφήνουμε τα όνειρά μας να πεθάνουν. Άλλοι τα διατηρούν και τα υποστηρίζουν στις δύσκολες στιγμές, ώσπου να ξαστεριάσει και να λάψει ο ήλιος. Πολλοί παίκτες, και είναι εδώ πάρα πολλοί, θέλουν να φτάσουν ψηλά. Αλλά πολύ λίγοι είναι πρόθυμοι να εργαστούν γι' αυτό. Είναι σημαντικότερο για έναν προπονητή να έχει την εμπιστοσύνη των παικτών του παρά την αγάπη τους. Οι προπονητές και οι ποδοσφαιριστές, είναι πολύ σημαντικό αυτό που έχει πει ο Αλκέτας, οι προπονητές και οι ποδοσφαιριστές, κυρίες και κύριοι, ποτέ δεν στοιχηματίζουν τα λεφτά στο παιχνίδι. Στοιχηματίζουν την καριέρα τους και τη ζωή τους. Είχε πάρα πολλές θέσεις. Κάποτε πρέπει να τις λάβει σοβαρά υπόψη η ελληνική πολιτεία. Είχε πει ο Αλκέτας ότι για τη δική του την εποχή και την πρόσφατη, τα τελευταία χρόνια, ότι μείναμε πεισματικά μετανόητοι και αμετακίνητοι στις ψευδαισθήσεις μας, όταν το παγκόσμιο ποδόσφαιρο αναπτυσσόταν με ηλικιώδη ταχύτητα. Οι ένοχοι, οι επίορκοι, οι σκοταδιστές και οι επιρρεπείς στο δόλωμα και στην παραπλάνηση ανθρώπων, όλοι όσοι κατά καιρούς σχηματίζουν κουστοδίες και ομάδες ευτέλειας για την επιβολή των δικών τους αιρόντων, παραμένουν στο απειρόβλητο. Το κράτος,
Ως συνήθως θεατής ή τηλεθεατής, παρακολουθεί τα δράματα αβασάνιστα και ανέμελα και οι αετοί της μπάλας επιδίδονται σε οργιώδεις πτήσεις στα κέντρα και στα παράκεντρα του ποδοσφαίρου. Όλα γίνονται πίσω από την κουρτίνα και όλοι γνωρίζουν άριστα και με κάθε λεπτομέρεια ό,τι γίνονται. Δεν ενοχλείται κανείς, δεν εκπλήσεται κανείς, δεν προβληματίζεται κανείς, δεν ανησυχεί κανείς. Αδίσταχτα τραυματίζεται το ποδόσφαιρο, αλλά γεια σου Μπάρμπα, κουκιάς παίρνω. Η πρόοδος ελάχιστη, οι κερκόπορτες ξεχάστηκαν ανοιχτές και η Ελλάδα έγινε ξέφραγο αμπέλι με την είσοδο εκατοντάδων παικτών και προπονητών αμφίβολης ποιότητας και αξίας. Νομιμοποιήθηκαν και αμνηστεύτηκαν άνθρωποι ελάχιστα από τους οποίους προσέφεραν καλές υπηρεσίες. Σχεδόν όλοι εκμεταλλεύτηκαν την απειρία μας και σέρβιραν ασυδοσία με χιλιάδες τρόπους και ενέργειες. Για τους Έλληνες όμως προπονητές και ποδοσφαιριστές η κριτική, και γι' αυτό έχουμε τεράστια ευθύνη εμείς οι δημοσιογράφοι, οι εκπρόσωποι του τύπου και πάρα πολλοί μουσογράφοι, ήταν αδιφάγος και μεμσήμερη, ενώ κάθε καλή σκέψη ήταν πολυτέλεια στους δύσκολους χρόνους για τα παιδιά της μπάλας. Και τελειώνω με δύο ακόμα για το φίλο μου τον Αρκέτα. Είχαμε σημειώνει στο βιβλίο του έναν ψεύτικο, έναν θρηματισμένο καθρέφτη της γκρίζας και θολής πραγματικότητας. Λαβύρινδο στο ελληνικό ποδόσφαιρο, οι ράχες του και οι ρούγες του μαρτυρικά σηκώνουν πάθη, ίντριγες, εσωστρέφειες, κομπίνες, μικροκομπίνες, απάτες, μικροαπάτες, συμφέροντα, μικροσυμφέροντα, κουμάντα, μικροκουμάντα, καρέκλες, καρεκλίτσες, όλα για την εξουσία και την πυγμή του εγώ. Το πρότυπο και το προϊόν του ελληνικού ποδοσφαίρου είναι μη εμπορικό και αποθητικό για την διεθνή αγορά περίπου έναν αιώνα. Εισάγουμε περισσότερα και εξάγουμε σχεδόν τίποτα. Είμαστε αποκλεισμένοι από παντού. Δημόσιες σχέσεις μηδέν. Επικοινωνία και εκτός συνόρων κάτω του μηδενός. Τα γήπεδά μας αλανοχώραφα. Η λέξη ανάπτυξη βρίσκεται μόνο στο λεξικό μας και ο παδισμός θριαμβεύει. Η τηλεόραση, το ραδιόφωνο, οι εφημερίδες, τα περιοδικά είναι εργαλεία πολιτισμού, ωστόσο μη αξιοποιήσιμα στην Ελλάδα. Ένας νοσηρός κόσμος, όχι ασήμαντος, δυστυχώς θα περιβάλλει και αυτό είναι τραγικό λάθος. Παιδικές ποδοσφαιρικές εκπομπές δεν υπάρχουν, ούτε θέματα στον τύπο για το κοινωνικό έργο που επιτελεί το ποδόσφαιρο. Τα πάντα λειτουργούν σαν ρεβόλβερ, σαν πυρηνικές βόμβες 1000 μεγατόνων. Το ποδόσφαιρο έπρεπε με νόμο να διδάσκεται στα νηπιαγωγεία, σαν πρωινό ρόφημα. Αντιθέτως, τα παιδιά μεγαλώνουν σήμερα με σκηνές βίας. Υπάρχει πνευματική αποδυνάμωση, ψυχική πτώση, τραυματική εικόνα, άρα και σωματική. Έρευνες επιστημονικές δεν γίνονται και αν γίνονται δεν λαμβάνονται σοβαρά υπόψη. Και τι μας έμεινε? Η θάλασσα, ο ουρανός μας και στα λόγια η παιδεία και ο πολιτισμός μας. Όμως ούτε αυτά θέλουμε να αξιοποιήσουμε. Όλα πάντως στη ζωή κρίνονται και φαίνονται από το χειροκρότημα. Με την μπάλα δεν παίζεις βιολί, ούτε πιάνο με ζουρνά, ούτε μπαγλαμά με σαξόφωνο, ούτε ακορντεόν με κιθάρα. Η μπάλα είναι άλλο πράγμα, μεγάλο πράγμα. Να είσαι ήσυχος ρε φίλε μου Αρκέτα εκεί που είσαι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πότε ευχαριστώ. Ευχαριστώ θερμά τον Βαγγέλη. Και να πάμε τώρα στον χαιρετισμό από τον Γενικό Γραμματέα Βετεράνων του Ολυμπιακού, τον κύριο Αντώνη Γλίκα, ο οποίος αυτό τη σειρά του θα μας μιλήσει για τον μεγάλο Αρκέτα Παναγούλια. Κύριε Δήμαρχε, κύριοι βουλευτές, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Ο σύγχρονος βετεράνος ποδοσφαιριστών του Ολυμπιακού αποτείει φόρο τιμή στη θηλυκή μορφή του Αρκέτα Παναγούλια για το έργο του οποίου την προσωπικότητα, την τεράστια αυτή εμβληματική προσωπικότητα, αυτό το σπουδαίο Έλληνα, μίλησαν οι εκλεκτοί προσκεκλημένοι που προηγήθηκαν. Τα θερμά συγχαρητήρια στους διοργανωτές από τον πρόεδρο του Συνδέσμου, τον Γιώργο Δαρίβα, και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Θα ήθελα να τονίσω ότι ΠΑΕ Ολυμπιακός πριν από τον αγώνα με τη Μάλαγα στο γήπεδο Καραϊσκάκη προ λίγων εβδομάδων τίμησε την
μορφή του Αλκέτα Παναγούλια, απορρέοντας τη μυθική πλακέτα στην κόρη του, η οποία την παρέλαβε μέσα στο γήπεδο. Και ήταν μια πολύ σημαντική αυτή τη στιγμή, διότι τιμήθηκε άμεσα η μορφή του Αλκέτα Παναγούλια. Είναι πολύ σημαντικό ότι θέλω να καταθέσω για ένα μόνο λεπτό ίσως την τελευταία επαφή του Αλκέτα Παναγούλια με το ελληνικό ποδόσφαιρο το 2009. Ήταν και ο φίλος μου ο Φώτης ο Ρουμελιώτης κοντά, στη Νέα Υόρκη, Γιάννης ο Γούναρης και η κυρία του που είναι κοντά μας, ήταν στη Θεσσαλονίκη, στο παιχνίδι που έδωσαν οι βετεράνοι του Ολυμπιακού στη Νέα Υόρκη με την ελληνική ομάδα, την ομάδα της ελληνικής ομογένειας, όπου ο Αλκέτας, φίλε μου Γιάννη Γούναρη, φίλε μου Φώτη Ρουμελιώτη, ήταν συνέχεια κοντά μας και ανέπνεε με τους παίκτες, έτσι όπως είπε, αναπνέω Ελλάδα, που είμαι σήμερα μαζί σας. Ήταν η τελευταία μεγάλη επαφή που είχαμε μαζί του. Δεν έλειψε καθόλου από κοντά μας και βέβαια στον Greek American, στα γραφεία του Ιστορικού Συλλόγου, που όταν έφυγε από την Ελλάδα το 1962 και πήγε στη Νέα Υόρκη, έπαιξε στο Greek American και οι φωτογραφίες του μέσα στην πολύ σημαντική αυτή αίθουσα κοσμούν στην κυριολεξία και είναι ο άνθρωπος ο οποίος τίμησε την Ελλάδα. Και βέβαια, επειδή πριν από λίγες μέρες συνέπεσε να είναι τα 90 χρόνια από την μικρασιατική καταστροφή και όντας Σμηνιός θα έσπαγε τις τηλεοράσεις βλέποντας ίσως την ίδια μέρα, με την επέτειο ή τις ίδιες μέρες, να παίζεται ο Σιλεϊμάν και διάφορα άλλα τουρκικά έργα. Τιμή και δόξα στον Αλκέτα Παναγούλια! Να είστε καλά! Να συνεχίσουμε τώρα με την προβολή ενός ακόμα βίντεο, ότι ενημερώσαν για την συνέχεια ουσιαστικά του Αλκέτα Παναγούλια με τις κορυφαίες στιγμές τόσο στην Ιταλία όσο και στην Αμερική. Και επειδή ο Αντώνης για τη Νέα Υόρκη, όταν ήμασταν μαζί με τους βετεράνους του Ολυμπιακού, στην τελευταία συνέντευξη που είχε δώσει ο Αλκέτας Παναγούλιας, είπε αυτό που είπε ο Βαγγέλης Κουκούλογλου, ότι θα ήθελε να μιλήσει κάποια στιγμή για όλα αυτά που τον είχαν κατηγορήσει και δεν μπορούσε να απαντήσει για να μην εκθέσει την Ελλάδα. Όσον αφορά την περιοδία των Ελλήνων ποδοσφαιριστών και το τι γινόταν με την ομογένεια. Είναι ο Αντώνης μπροστά, που είχαμε πάρει συνέντευξη από το Δημοτικό Ραδιόφωνο και ενώ ήταν έτοιμος να μας πει για ποιο λόγο και τι είχε γίνει, την τελευταία στιγμή το μετάνιωσε γιατί είπε θα εκθέσω την πατρίδα μου. Λοιπόν, πάμε να δούμε την συνέχεια του βίντεο.